Κύριε Μούστο, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ καταρχάς για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Είναι μεγάλη τιμή για την Ένωση Στρατιωτικών Λάρισσας να έχει φωνή και να συμμετάσχει στην εκπομπή σας. Δεν το συνηθίζατε, ξέρετε, κύριε Μούστο, τα προηγούμενα χρόνια. Εντάξει, σίγουρα τα τελευταία χρόνια υπάρχει η φωνή σας και μεταφέρετε, αλλά δεν ήταν κάτι σύνηθες. Οι στρατιωτικοί να βγαίνουν και να εκφράζουν τα προβλήματά τους, τις αντιρρήσεις τους, να λένε τις προτάσεις τους. Έχουν αλλάξει τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς, κύριε Θεοχαρούλη. Ήταν δειλά-δειλά ξεκίνησε η θεσμική εκπροσώπηση. Είναι μικρό το χρονικό διάστημα που συμμετάσχουμε. Σιγά-σιγά όμως ξεπεράστηκαν κάποια προβλήματα. Κάποια προβλήματα βεφωνιπιακής φύσεως σε αρχικό στάδιο, θα έλεγα. Αλλά τώρα πλέον έχουμε φωνή, συμμετάσχουμε, έχουμε φωνή και στην στρατιωτική ιεραρχία και στην πολιτική ιεραρχία, οπότε όλα έχουν ξεπεραστεί και έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία και μπορούμε να προχωρήσουμε σε ένα άλλο επίπεδο. Κύριε Μούστο, έχετε στείλει μία επιστολή προς τους βουλευτές του νομού της Λάρισσας, προς τον αρχηγό της τακτικής αεροπορίας. Το κοινοποιείτε βεβαίως και στα μέλη τα υπόλοιπα της Ένωσης, το αποστέλλετε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και φαντάζομαι δεν είναι ένα πρόβλημα που μεταφέρεται μόνο για τον νομό της Λάρισσας, έχει να κάνει με όλη την Ελλάδα, έχει να κάνει με όλη την επικράτεια. Και αυτό το πρόβλημα που μεταφέρετε σε αυτή την επιστολή σας είναι το πρόβλημα, το στεγαστικό πρόβλημα που αντιμετωπίζετε τα στελέχη που υπηρετείτε στις ένοπλες δυνάμεις. Κυρία Θεοχαρούλη, είναι το στεγαστικό πρόβλημα και δυστυχώς φτάσαμε σε ένα σημείο να το συζητάμε σήμερα. Δεν θα έπρεπε να συζητάμε τέτοια θέματα, γιατί εφόσον θέλουμε να αναβαθμίσουμε τις ένοπλες δυνάμεις, εφόσον θέλουμε να πάμε σε ένοπλες δυνάμεις του 2030, όπως λέει ο κ. Υπουργός, θα έπρεπε να λυθεί το θέμα, να έχει λυθεί χθες και όχι σήμερα. Για να φτάσουμε σήμερα να μιλάμε για το στεγαστικό, με ποια αφορμή μιλάμε για το στεγαστικό σήμερα? Μιλάμε γιατί η μισθοδοσία μας έχει φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που να συγκρίνεται με το μισθό της Βουλγαρίας, του στρατιωτικού που υπηρετεί στη Βουλγαρία. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο το ποσό του ενοικίου για τη στέγαση μιας οικογένειας, ενός στρατιωτικού, να ξεπερνάει το 50% σε αναλογία του μισθού του. Και το καταλαβαίνουμε βεβαίως αυτό που λέτε. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο ο πληθωρισμός να παίρνει ένα μεγάλο ποσοστό του μισθού του στρατιωτικού. Οπότε συγκεντρωτικά φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα να μιλάμε για ένα 60-70% του μισθού να φεύγει στη στέγαση της οικογένειας και όλα τα λοιπά έξοδα για να μπορεί να διαμένει σε μια περιοχή όπου εκεί είναι πάλι περιορισμένος ο χρόνος και να μην ξεχνάμε ότι ο στρατιωτικός ανά 3 χρόνια μετατίθεται, έτσι. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι ξέρετε, δεν είναι μόνο ο χαμηλός μισθός, τα υψηλά ενοίκια και όλο το αυξημένο κόστος ζωής που αντιμετωπίζουμε όλοι. Είναι ότι εσείς στρατιωτικοί έχετε συχνές μεταθέσεις, η σύζυγος δυσκολεύεται να βρει μια δουλειά κάθε 3 χρόνια, τα παιδιά που θα πρέπει να αλλάξουν περιβάλλον, ανάλογα με σε ποια περιοχή θα πάτε, βλέπουμε ότι ιδιαίτερα στα νησιά, ιδιαίτερα σε τουριστικά μέρη, είναι δυσέβρετα αυτά τα σπίτια. Δυστυχώς κύριε Θεοχαρούλη, ο στρατιωτικός μεταδίδεται ανά 3 χρόνια. Είναι πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Η σύζυγος, αν δεν εργάζεται στο δημόσιο και εργάζεται στο ιδιωτικό τομέα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρει δουλειά στην επόμενη μετάθεση του συζύγου. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά μας έχουν φτάσει σε ένα σημείο, σε ένα διέξοδο. Υπάρχουν στρατιωτικά σπίτια, έτσι το γνωρίζουμε, υπάρχουν οικήματα που δίνονται στους στρατιωτικούς. Τα οποία δίνονται στους στρατιωτικούς. Τι γίνεται με αυτά, αλήθεια? Το ποσοστό, για να μιλήσουμε για την εφιστάμενη κατάσταση αυτή τη στιγμή, για τα οικήματα που διατίθενται στους συναδέλφους, είναι πολύ μικρό το ποσοστό που καλύπτει τις ανάγκες στέγασης των οικογενειών αυτή τη στιγμή. Υπάρχει κάποια αναλογία που μπορείτε να μας δώσετε? Γνωρίζετε? Φυσικά, μιλάμε για ένα ποσοστό περίπου 10 με 15%. Καλύπτεται μόνο το 10 με 15% των στρατιωτικών. Έτσι ακριβώς. Ναι. Από εκεί και πέρα όλοι οι υπόλοιποι είναι αναγκασμένοι να νοικιάσουν. Το υπόλοιπο 85% είναι αναγκασμένοι να νοικιάσουν κάποιο σπίτι έξω με 1, με 2, με 3 δωμάτια ανάλογα τις ανάγκες της οικογένειας. Και μιλάμε αυτή τη στιγμή για ένα ενοίκιο στην περιοχή της Λάρισσας, το οποίο κυμαίνεται
από 500 μέχρι και 900 και 1000 ευρώ. Καλά, ναι, έχει ξεφύγει πολύ η κατάσταση, γιατί πολλοί έχουν στο μυαλό τους στρατιωτικούς που είχαν έρθει στο ΝΑΤΟ, εδώ στην Νατοϊκή βάση, κύριε Μούστο, που οι μισθοί τους βέβαια δεν μπορούν να συγκριθούν με τους μισθούς της Ελλάδας, οι οποίοι έχουν την οικονομική δυνατότητα να νοικιάσουν ένα σπίτι, ενδεχομένως με τόσο υψηλό ενοίκιο, ακόμη και 800 και 900 ευρώ, γιατί γνωρίζω στη γειτονιά μου, στην περιοχή μου, ότι τέτοια είναι τα ενοίκια. Αλλά απευθύνονται σε άλλους μισθούς και σε άλλους στρατιωτικούς, κύριε Μούστο. Έτσι ακριβώς, κύριε Θεοχαρούλη. Όταν μιλάμε για ένα μισθό για έναν συνάδελφο ο οποίος υπηρετεί στο ΝΑΤΟ, μιλάμε τουλάχιστον στο διπλάσιο. Έτσι. Οπότε υπάρχει και η άνεση να μπορεί να νοικιάσει ένα σπίτι και με 700 και με 800 ευρώ. Δεν θα συζητάγαμε αυτή τη στιγμή για οποιοδήποτε στεγαστικό και να μπει στη δικασία η υπηρεσία να μας εξασφαλίσει ένα σπίτι, αν ο μισθός ήταν καλύτερος. Αν ο μισθός ήταν καλύτερος αυτή τη στιγμή και ήταν στα επίπεδα που θα έπρεπε να βρίσκεται, και μιλάμε για ένα σωστό και ένα δίκαιο μισθολόγιο στρατιωτικών, τότε δεν θα χρειαζόταν η υπηρεσία να μας παρέχει και το σπίτι. Θα είχαμε την δυνατότητα να πληρώσουμε από την τσέπη μας αυτό που μας αναλογεί για να μπορούμε να νοικιάσουμε όλα τα χρόνια, όπως κάνατε όλα τα χρόνια που ήταν σε ένα επίπεδο με τα ενοίκια που μπορούσε κανείς να ανταπεξέλθει, με το μισθό που είχατε προμνημονίων, φαντάζομαι, που ήταν τελείως διαφορετική η μισθή, και δεν ξέρω αν στο μεταξύ προέκυψαν αυξήσεις στο πέρασμα αυτών των χρόνων και αποκαταστάθηκε λιγάκι δεν είχαμε καμία αύξηση. Ο μισθός έμεινε σταθερός και έμεινε σταθερός να αντιμετωπίζει ένα πληθωρισμό ο οποίος έφτασε σε υπέρογκα ύψη. Ναι, έτσι είναι. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να καθόμαστε και να συζητάμε και να λέμε πώς θα βρούμε τα χρήματα για να μπορέσουμε να νοικιάσουμε ένα σπίτι. Που κάποτε το επάγγελμα του στρατιωτικού θεωρούνταν ένα επάγγελμα με κύρος, με χρήματα, που μπορούσε τέλος πάντων να ζήσει άνετα μια οικογένεια. Κύριε Μούστο, τι είναι αυτό που προτείνετε εσείς ως Ένωση Στρατιωτικών? Τι λύση υπάρχει αλήθεια σε αυτό? Αυτό που προτείνουμε καταρχάς ως άμεσα μέτρα, καταρχάς αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή αν έχει συμπεριληφθεί στη β' φάση του οικιστικού προγράμματος του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, αν έχει συμπεριληφθεί η Φρουρά Λάρισσας. Είναι λογικό, κυρία Θεοχαρούλη, στην α φάση να πέσει το βάρος στις παραμεθόριες περιοχές. Δεν το συζητάμε. Ναι. Εκεί υπάρχουν μεγαλύτερες ανάγκες. Στη β' φάση όμως, αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζουμε καταρχάς αν θα χτιστούν νέα σπίτια, νέα οικίματα για στρατιωτικούς στην περιοχή της Λάρισσας. Και αυτό είναι ένα θέμα για μας, γιατί να μην ξεχνάμε ότι εδώ η Φρουρά της Λάρισσας φιλοξενεί δύο μείζονες διοικήσεις, την πρώτη στρατιά και το ΑΤΑ και το Αρχηγείο Τακτικής Αεροπορίας, με αποτέλεσμα οι ανάγκες να είναι τεράστιες και αυτή τη στιγμή να υπάρχει μια σταθερή κατάσταση εδώ και πολλά χρόνια. Και όπως σας είπα, δεν καλυμβόμαστε με το 10%. Τώρα, το να γίνουν νέα σπίτια, υπάρχει ο χρόνος και πάλι θα περάσουν χρόνια, γιατί ξέρουμε ότι με άλλους ρυθμούς κινούμαστε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Έτσι. Ο χρόνος δεν υπάρχει, ο χρόνος ήδη έχει χαθεί, πολύτιμος χρόνος, αλλά ωστόσο όμως η υπηρεσία δεν θα πρέπει να μείνει σε αυτό το πρόγραμμα, αλλά να αναζητήσει και άλλες διεξόδους και άλλες ευκαιρίες που θα μπορέσει να δώσει λύση μερικώς στο πρόβλημα. Ενδεχομένως ένα επίδομα στεγαστικό προς τους στρατιωτικούς, δεν ξέρω, ξέρετε, εντάξει, έχουμε γεμίσει επιδόματα σε αυτή τη χώρα, αλλά δεν ξέρω αν κατά πόσο αυτό θα έλυνε τουλάχιστον για ένα μικρό χρονικό διάστημα, μέχρι ότου μπούμε σε μια φάση να κατασκευαστούν νέες οικίες για να μπορέσετε να έχετε κι εσείς το δικό σας σπίτι, δικό σας εισαγωγικά, γιατί όπως λέτε κάθε 3 χρόνια μετακινείστε. Καταρχάς θα πρέπει να μιλάμε για αυτή τη στιγμή για ένα δίκαιο μισθολόγιο. Ναι. Δεν θα πρέπει να μιλάμε γενικά στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Δεν θα πρέπει να μιλάμε για στον ευρύτερο δημόσιο τομέα ούτε για επιδόματα, ούτε για βάουτσερ, ούτε οτιδήποτε άλλο. Ναι. Θα πρέπει όλα να είναι ενσωματωμένα σε ένα δίκαιο και αντιπροσωπευτικό μισθολόγιο. Τώρα από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που αυτό δεν είναι εφικτό αυτή τη στιγμή, θα έπρεπε η υπηρεσία να δίνει με κριτήρια πάντα και αναπεριοχή να δίνει ένα επίδομα στέγασης. Ναι. Δεν θα λύσει το πρόβλημα, αλλά μερικώς όμως θα είναι μια ανάσα για τον στρατιωτικό, γιατί μην ξεχνάμε, είπαμε και στην αρχή, μπορεί μόνο ο ένας σύζυγος να εργάζεται. Αν
το δεύτερο μέλος της οικογένειας, ο δεύτερος σύζυγος, είναι στον ιδιωτικό τομέα. Είναι πολύ δύσκολο. Και τα έξοδα, το να μετακομίσει κανείς είναι πάρα πολλά. Χρειάζεται όλο και καινούργια πράγματα στο σπίτι του. Και είπατε νωρίτερα και για τις ακριτικές περιοχές. Ναι, μεν στις ακριτικές περιοχές υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη για την ύπαρξη των ενόπλων δυνάμεων εκεί, αλλά τουλάχιστον τα ενοίκια εκεί δεν έχουν φτάσει σε αυτά τα υπέρογκα ποσά που είναι στα αστικά κέντρα, κύριε Μούστο. Και εκεί τα ενοίκια είναι σε ψηλά επίπεδα. Είναι σε ψηλά επίπεδα γιατί δεν υπάρχουν σπίτια διαθέσιμα. Ναι. Οπότε εξ ανάγκης είναι προσφορά και ζήτηση. Μάλιστα. Πάντα. Ωστόσο όμως το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, πέραν και από το επίδομα που αναφερθήκαμε πριν, έχει και άλλες λύσεις έμεσες που μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημα. Δηλαδή? Ποιες είναι αυτές? Υπάρχουν σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος ανενεργά στρατόπεδα. Υπάρχει γης, διαθέσιμη γης, η οποία θα πρέπει εκεί, νομίζω ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να μιλήσει και μεγάλους κατασκευαστικούς ομίλους, τις οποίες θα διαθέσει ένα μέρος σε αντάλλαγμα με ιδία έξοδα των εταιριών να υπάρξει ανοικοδόμηση νέων οικημάτων, τα οποία θα προσφερθούν σε στρατιωτικούς με προσυμφωνημένο χαμηλό αντίτιμο. Μάλιστα. Είναι πράγματι μια πολύ καλή λύση αυτή που προτείνετε, κύριε Μούστο. Μακάρι να εισακουστούν τα αιτήματά σας, μακάρι να έχετε απαντήσεις. Εσείς θα πρέπει να πιέσετε προς αυτή την κατεύθυνση και ελπίζω να βρείτε βίκο αότα και να υπάρξει κάποια εξέλιξη, κύριε Μούστο. Επίσης, κυρία Θεοχαρούλη, αν επιτρέπετε. Ναι, και να κλείσουμε αν έχετε την καλοσύνη με αυτό. Ναι, βεβαίως, θα ήθελα να κλείσουμε και με αυτό. Και για τα υφιστάμενα κύματα θα ήθελα, αν μπορεί η υπηρεσία, η στρατιωτική ιεραρχία, και θα πρέπει να το δει κάποια στιγμή, να υπάρχουν δικαιότερα κριτήρια. Κριτήρια εισοδηματικά, κριτήρια περιουσιακά, να μην στεγάζονται οι ίδιοι και οι ίδιοι. Επίσης, θα πρέπει να υπάρχει μια δίκαιη κατανομή και αναθεσμό. Δεν μπορούν συνεχώς να μπαίνει σε ένα οίκημα ένας αξιωματικός για 2 χρόνια, μετά να αποστεγάζεται, να ξαναμπαίνει και να υπάρχουν υπαξιωματικοί του στρατεύματος, οι οποίοι να έχουν περάσει 20-25 χρόνια και να μην έχουν στεγαστεί ποτέ στα οικήματα. Νομίζω ότι και οι ακροατές μας που ακούνε, κύριε Μούστο, συμφωνούν απόλυτα με αυτά που λέτε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και εσείς, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.